Καλησπέρα! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω αναλυτικά τη διαδικασία αντιγραφής ενός μοντέλου με τη χρήση ρητινών. Η διαδικασία αποτελείται από δύο βήματα. Τη δημιουργία του καλουπιού σιλικόνης και έπειτα την χύτευση σε αυτό ρητίνης ταχείας πήξης για την κατασκευή του τελικού μοντέλου. Για τη διαδικασία αυτή θα χρειαστείτε σιλικόνη μοντελισμού. Υπάρχουν πολλά είδη από πολλούς κατασκευαστές στην αγορά και συνήθως αποτελούνται από δύο μέρη. Την ίδια τη σιλικόνη σε ρευστή μορφή και έναν καταλύτη ο οποίος ανακατεύεται με αυτή για να ξεκινήσει η διαδικασία της πήξης. Ρητίνη ταχείας πήξης. Όπως και η σιλικόνη, υπάρχει σε πολλά είδη με διαφορετικά χαρακτηριστικά όσο αφορά τη σκληρότητα, το τελικό χρώμα, το χρόνο πήξης και άλλα. Και συνήθως αποτελείται από δύο μέρη που ανακατεύονται πριν ξεκινήσει η χύτευση. Θα χρειαστούμε επίσης υλικό με το οποίο θα κατασκευαστεί το δοχείο όπου θα τοποθετηθεί το μοντέλο και θα περιχυθεί με το μείγμα της σιλικόνης για να δημιουργηθεί το καλούπι. Σε αυτό το βίντεο θα χρησιμοποιήσουμε απλό μακετόχαρτο. Επιπλέον, θα χρειαστείτε μια μεζούρα ή και ζυγαριά για να μετρήσετε τις ποσότητες των υλικών που θα χρησιμοποιήσετε, όπως επίσης και διάφορα δοχεία ανάμειξης. Τέλος, καλό θα ήταν να πάρετε όλες τις προφυλάξεις απαραίτητες κατά την εργασία με χημικά όπως αυτά που θα χρησιμοποιήσουμε, δηλαδή γάντια, μάσκα και προστατευτικά γυαλιά. Για να κατασκευάσουμε το καλούπι, πρέπει πρώτα να φτιάξουμε ένα δοχείο στο οποίο θα τοποθετηθεί το μοντέλο μας και θα χυτευθεί το μείγμα σιλικόνης καταλύτη για να αποτυπωθεί στο καλούπι. Αν το μοντέλο είναι μικρό σε μέγεθος, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ένα πλαστικό ποτήρι ή άλλο δοχείο μιας χρήσης. Σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να κατασκευαστεί από απλά υλικά, στη δική μας περίπτωση μακετόχαρτο. Μετράμε τις διαστάσεις του μοντέλου μας και φροντίζουμε να αφήσουμε ένα εύλογο περιθώριο προς όλες τις κατευθύνσεις, ώστε το καλούπι να έχει πάχος τέτοιο ώστε να μην παραμορφώνεται πολύ εύκολα με την πίεση. Κόβουμε το μακετόχαρτο στις επιθυμητές διαστάσεις και κολλάμε με θερμόκολλα, φροντίζοντας να μην υπάρχουν σημεία διαρροής. Το μοντέλο στερεώνεται στο κέντρο του δοχείου με θερμόκολλα ή ταινία διπλής όψης για να μην μετακινηθεί κατά τη διαδικασία της χύτευσης. Σαν επόμενο βήμα πρέπει να υπολογίσουμε κατά προσέγγιση την ποσότητα της σιλικόνης που θα χρησιμοποιήσουμε. Αρχικά μετράμε τις εσωτερικές διαστάσεις του δοχείου για να υπολογιστεί ο όγκος του και μετά υπολογίζουμε τον όγκο του μοντέλου με τη βοήθεια μιας μεζούρας, το οποίο τελικά θα αφαιρεθεί από τον όγκο του δοχείου για να προκύψει η ποσότητα της σιλικόνης που θα χρησιμοποιήσουμε. Για να υπολογιστεί ο όγκος του μοντέλου, γεμίζουμε μια μεζούρα με νερό μέχρι ένα γνωστό σημείο και βυθίζουμε μέσα το μοντέλο. Η διαφορά που προκύπτει από την άνοδο της στάθμης του νερού είναι ο όγκος του μοντέλου. Με τη βοήθεια μιας μεζούρας ρίχνουμε σε ένα δοχείο την ποσότητα σιλικόνης που υπολογίσαμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ζυγαριά για υπολογισμό κατά προσέγγιση. Είναι σημαντικό να γίνει όσο το δυνατό πιο ακριβής ο υπολογισμός της ποσότητας του καταλύτη που θα προσθεθεί στο μείγμα. Γι' αυτό συνίσταται η χρήση σύριγγας. Η ακριβής ποσότητα που χρησιμοποιείται ποικίλει από κατασκευαστή σε κατασκευαστή και αναγράφεται στις οδηγίες χρήσης. Αναμειγνύουμε καλά μέχρι το μείγμα να γίνει ομοιογενές και το αφήνουμε για μερικά λεπτά ώστε τυχόν φυσαλίδες που σχηματίστηκαν να ανέβουν στην επιφάνεια. Ξεκινάμε τη χύτευση της σιλικόνης αδειάζοντας την αργά και σταθερά σε μια γωνία του δοχείου, κρατώντας την αρκετά ψηλά ώστε να υπάρχει λεπτή ροή για να ελαχιστοποιηθούν οι φυσαλίδες. Γεμίζουμε το δοχείο μέχρι να καλυφθεί το μοντέλο κατά τουλάχιστον 1 εκατοστό από το ύψος του, ώστε να υπάρχει ένα εύλογο πάχος και σε αυτή την πλευρά του καλουπιού. Αφήνουμε το μείγμα να πήξει για όσο χρόνο προτείνει ο κατασκευαστής. Όταν πήξει τελείως, αφαιρούμε το έτοιμο καλούπι από το δοχείο. Με έναν χαρτοκόπτη ή νηστέρι κόβουμε προσεκτικά το καλούπι κατά την περίμετρό του για να το χωρίσουμε σε δύο μέρη. Προτείνεται η κοπή να γίνεται με κίνηση zigzag
και όχι σε ευθεία, ώστε τα δύο μέρη που θα προκύψουν να ευθυγραμμίζονται εύκολα μεταξύ τους όταν το μοντέλο είναι πολύ απλό. Τέλος, αφαιρούμε από μέσα το μοντέλο και το καλούπι είναι έτοιμο για χρήση. Το καλούπι είναι έτοιμο και πλέον μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία αντιγράφων του μοντέλου. Πρώτα όμως πρέπει τα δύο μέρη του να συγκρατηθούν με κάποιο τρόπο ώστε να μην διαχωριστούν κατά τη χύτευση. Αυτό μπορεί να γίνει εύκολα είτε με κολλητική ταινία ή με λάστιχα. Φροντίζουμε να μην συμπιέζονται μεταξύ τους τα δύο τμήματα για να μην προκύψει παραμορφωμένο αντίγραφο. Ρίχνουμε σε δοχείο ανάμειξης ίση ποσότητα από τα δύο μέρη της ρητίνης και με τη βοήθεια μεζούρας ή ζυγαριάς φροντίζουμε να είναι περίπου όσο ο όγκος του μοντέλου που υπολογίσαμε νωρίτερα και ανακατεύουμε καλά για μερικά λεπτά, ανάλογα με τον τύπο της ρητίνης και τις οδηγίες του κατασκευαστή. Εάν το μοντέλο μας έχει πολύπλοκη γεωμετρία, ενδέχεται να είναι δύσκολη η αφαίρεση του αντιγράφου από το καλούπι μετά τη χύτευση. Σε αυτή την περίπτωση, οι κοιλότητες του καλουπιού μπορούν να ψεκαστούν με ειδικό αποκολλητικό σπρέι ή εναλλακτικά να επαλυφθούν με βαζελίνη ή τάλκ. Η ανάμειξη των δύο μερών της ρητίνης είναι καλό να γίνεται ως τελευταίο βήμα αμέσως πριν τη χύτευση, αφού ο χρόνος πήξης της συνήθως είναι πολύ γρήγορος. Αδειάζουμε το μείγμα ρητίνης όπως και πριν από ψηλά με λεπτή ροή για να αποφευχθούν φυσαλίδες αέρα. Ανατακτά χρονικά διαστήματα σταματάμε τη ροή και κουνάμε ελαφρώς το καλούπι για να γεμίσουν δύσκολες κοιλότητες και να φύγει αέρας που έχει τυχόν παγιδευτεί. Αφού γεμίσει τελείως, το αφήνουμε για όσο χρόνο χρειάζεται μέχρι να πήξει. Στη δική μας περίπτωση, ο χρόνος που προτείνεται από τον κατασκευαστή είναι 20 λεπτά. Τέλος, ανοίγουμε το καλούπι και αφαιρούμε το μοντέλο. Είναι έτοιμο να βαφτεί και να χρησιμοποιηθεί.